Θα αναφερθούμε στην ιστορία του Σταυρόλεξου. Το πρώτο λοιπόν Σταυρόλεξο δημοσιεύτηκε στις 21 Οκτωβρίου του 1913 στην εφημερίδα «Κόσμος» της Νέας Υόρκης. Δημιουργήθηκε από τον Άρθουρ Γουάιν, έναν Άγγλο δημοσιογράφο που επιμελείτο τη σελίδα ψυχαγωγίας της εφημερίδας. Αφού είχε εξαντλήσει και ανακυκλώσει όλα τα διαθέσιμα παζλ της εποχής, δημιούργησε ένα γρίφο σε σχήμα ρόμβου που έμοιαζε αρκετά με το σημερινό σταυρόλεξο. Ο Γουάιν δεν πίστευε στα μάτια του όταν την επομένη της κυκλοφορίας της η εφημερίδα κατακλείστηκε από εκατοντάδες γράμματα αναγνωστών που ζητούσαν επιτακτικά και νέα σταυρόλεξα. Η σταυρολεξομανία είχε αρχίσει και έφτασε στο αποκορύφωμά της στην Αμερική μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Στις 2 Νοεμβρίου του 1924 η τρέλα του σταυρόλεξου περνάει τον Ατλαντικό και φτάνει στην Ευρώπη με τη δημοσίευση του πρώτου σταυρόλεξου από την αγγλική εφημερίδα Sunday Express. Τη δεκαετία του 30 άρχισε να διαδίδεται με ταχύτητα σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης, βεβαίως και στη χώρα μας. Στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, πολλοί Άγγλοι σταυρολεξάδες, οι κατασκευαστές δηλαδή αυτοί που έγραφαν τα σταυρόλεξα, χρησιμοποιήθηκαν από τις συμμαχικές υπηρεσίες αντικατασκοπίας για να σπάνε τους κώδικες των Ναζί. Στις μέρες μας το σταυρόλεξο αποτελεί μια σταθερή αξία. Το βρίσκουμε παντού, από τις εφημερίδες και τα εξειδικευμένα περιοδικά έως το διαδίκτυο. Οι γιατροί πιστεύουν ότι το σταυρόλεξο κάνει καλό στην υγεία καθώς ακονίζει το μυαλό και συμβάλλει στην αποφυγή δυσάρεστων καταστάσεων όπως το Αλτσχάιμερ. Γι' αυτό καλό είναι να λύνετε και κάνα σταυρόλεξο. Πάμε να κλείσουμε το ημίωρο με τον Δημήτρη Χόρν και τη Μάρο Κοντού. Πες μου μια λέξη. Πες μου μια λέξη, αυτή τη μόνη λέξη, σε λίγο πια θα φέξει, άρθει χρονιακή. Κοντεύει έξι, ας πούμε αυτή τη λέξη, που έχει στα χείλη πλέξει και δεν τον μαραδεί. Ο ουρανός, ο μεγάλος ουρανός, είναι ακόμα σκοτεινός και η καγκίνα. Μα εκεί ψηλά κι ήταν άστρο που δειλά μοναχό φεγγόβολα και μας χαμογέλα. Νύχτα σημαίνια κι η κάθε μου γένια σ' αποχή με τα ξένια από ξανά μαλλιά. Γλυκό χαράζει αλλά δε σε πειράζει που γέννησε μαράζει η άδεια μου αγκάλια. Πες μου μια λέξη, αυτή τη μόνη λέξη, σε λίγο πια θα φέξει, θα έρθει χλωμιαδί. Κοντεύει έξι, ας πούμε αυτή τη λέξη, που έχει στα χείλη μπλέξει και δεν όρμα να δει. Ο ουρανός, ο μεγάλος ουρανός, είναι ακόμα σκοτεινός και η νύχτα κύρα. Μα εκεί ψηλά κι ήταν άστρο που δειλά μοναχό φεγγόβολα και μας χαμογέλα. Νύχτα σημαίνια κι η κάθε μου γένια σ' αποχή με τα ξένια από ξανθά μαλλιά. Γλυκό χαράζει αλλά δε σε πειράζει που γέμισε μαράζει η άδεια μου αγκαλιά.